σχολών, νέα παιδεία, τάξονα, τίτοκος. Εκείνα μαθάνανε τα ελληνικά στον Πάτρο και στο Σόχου. Εκείνα μαθάνανε στο Σόχου, και στο Πατούμπατο. Το Πάτο με σαν σικτάν. Το Πάτο με τον τεσσατιλέτκα, το Σόχου με τον τέχνικο, παιδαγωγίστηκα. Και στο Πάτο με τον τεσσατιλέτκα, αυτό ψαχναζουατή. Ο θείον Αβραάμ στο Σεβαστόν, πολλά θυμάσαι το δέσκα, τι να είναι γάπανε. Ύστερα, ως λέω εγώ, ύστερα θα πούμε τα ήταινα, αυτός αυτοί πέρασανε, εμείς ήρθαμε εδώ αρχίσαμε να μαθαίνουμε. Δημήτρη ο δέσκαλος του Δημήτρου. Από τον Δημήτρου και στερνά, ο Δημήτρου ήταν, ο Γιάννης ο δέσκαλος, ο Παχούνας, ένας πάτωνε τη φέτκα ο Ταΐ, ο Γιάννης, ένας πάτων ο Θόδωρον ο Πεχλεμανίδης πήγε μας κάτι μαθηματικό. Εκείνη στερνά. Εμείς στα 34, значит στα 36, 35 χρόνια να γλίτωσαμε πάκα, 4 κλάσσα, πέρασαμε η ΣΕΚΙ. Ука уже пέρασαμε Ρωσία. Значит, στα 36 κλεισδώσαν τα ελληνικά σχολεία και πέρασαμε... 37 κλείδωσαν, έμαθαμε Ρωμαϊκά. 38 πέρασαμε ρουσικά. Από τα 38, στα 36 στα 38 έσαι να ούτε τη τεραμονή. Τη Στάλιν τη τεραμονή. 38 ούσε ρωσικά. Για πες με, δω μαθήματα πέρανε, δω ποίηματα μαθάνετε, δω έλεγαν οι φασπία, δω γενιάς παλαιτές. Για πες σέβαστε, εσύ κάτι ξέρεις. Εμείς μαθάναμε ελληνικά, έναν μάθημα μαθάναμε ρούσικο, έναν κυρτσίκο και τα άλλα τα τύπου όλα ρωμαϊκά. Αχα, ένα μάθημα. Κυρτσίκο, γεωργιανικό πώς λέμε. Τ' άλλο ρουσικό και τ' άλλα είναι ελληνικά. Τώρα στα ελληνικά τα μαθήματα δεν θυμάσαι εσύ. Εγώ θυμούμαι πολλά ποίηματα. Ένα ποίημα, για πες. Αλέα. Έλα σου μάι να ξανακούεις. Έλα σου να ακούεις και να γράφει. Ο Κουλάκος στα τσαρικά χρόνια. Η κουκούλα πασομία για κάτι σταυρά. Τα τευτέρα τη δουλεία, τα πολιτικά. Τρώει, πίνει, κοίται και ξαπλούται γούνα στριφερά. Τα μπαρόπονα του ομούτε ασόλια τα καλά. Ο Νικόλας, η Θημία, ο Γιώργος τη Χτενά, ο Πετρούσας Ευλαμπίας, τάνα στορφανά. Ρωμαίοι Ρος τον ορμά γρίζενε, σκάφνε το κεπί. Τε μετέρα τη δουλεύde προοσλάβνε εκεί. Τ' άλλο να τσελεμένο, περίμενε στο Μαντρίν, στην πόρτα νοκουρεμένο Γιάννης προς τα γη. Έβγαλ Γιάννη τα σκυλία, τρέξω πέταξω σιλία, φέρε να τον αδά, όμως είναι η προθεσμία για τα 20 αργυρά. Τα μάκ ζεύξον, η κυρά στα πάει στο λουτρόν, δε βατέρεν δολαλία συναπάν σαλόν. Η ώρα χρυσών, το φαΐνατ με τα κρασία, κόμε στον ποπάν, χωρίς τη βούλινατ, καρπός και φτάν. Κλέφτ, αρπάζ, όλα σασέρας, Τσάρος Βασίλευες στα μέρα στη βάζδα χρυσά. Εκείνο πέ, αυτό το πίε της χρονίας ποίημανε. Ας να ανάσα στην πιστερνά πένετε. 36 της χρονίας. Ατρά καθε αυτού ελληνικών ποίημαν, το μπορείτε να λέτε. Ποιος θυμάται. Εσύ. Ελληνικών ποίημαν, άρα τα είναι. Μας Έναν ελληνικό ποίημα, εμείς τον καιρό δεν έμαθαμε. Αυτήν το λέει, εμείς έναν αίκο και ποίημα. Εσύ το έμαθες. Εμείς εμάς Ολένη, Τζολένη, τα φάπρικα, στα ζαβόδια, όλοι. Τα Γεωργενικίτης ήταν πέθανε, ήταν σκοτώθεν. Ο Γιάννης ο δέσκαλος έκανε ένα μαύρον σημαία και είπαν ο Γεωργενικίτης πέθανε. Και εμείς μας αήκα και μάθαμε. Αήκα εμείς είχαμε σαν μαθήματα. Τώρα ο κύριος Νοτοκουλής σας η Κεσιάντο. Για πέμε την ιστορία εσύ. Κεσιάντο θα μαθάνει τα ελληνικά. Παραδείγματος χάρη όλα τα πάντα. Στη Κεσιάντον. Ποιος ήταν και κάτι δέσκαλο. Η Κεσιάντον ο Κουδουκής ο Λάμπον. Εκεί ήταν ο Κουδουκής ο Λάμπον, αλλά εγώ ήρθα εκεί στα 32 της χρονιάς. Εγώ έμαθα ένα σαγουλάχ, στο Τετρετσχάρο, που έμαθα ένα ρωσικά και εκεί πέρασα στην τρίτη τάξη, στην Ιβάνοφκα, στην Κεσιάντον. Και τελείωσα την Τετάρτη και έπειτα ήρθα στην Ιδαγά, στην μικρή Ιδαγά. Ρώσικα, Ρωμαϊκά έμαθα ως την έκτη
Και από εκεί την ευθύνη τελείωσα, πέρασα το ρωσικά. В общем, και μπορέσαμε να φυλάτουμε να ξαβούτε το σχολείο και να φτάμαστε να ξάμουν Μουσείο, μπορούμε να φτάμαστε. Α, τώρα φωτογραφία σε παίρναν, σχολή φωτογραφίας έχετε εσύ. Κάτι και έχω. Εγώ τον καιρό δεν μαθάνα ένα. Τον καιρό φωτογράφος πακέτο, πού θα σύρκουμε. Εγώ έχω φωτογραφία να τώρα τέρνας λίγο σε τεμπότη γεροντάδας. Τα παυλή, πως έσυρας και δίκαστε. Γεια σε δείξε τα στερούν. Τώρα πατράει να το πει κατά μεγάλα και στο σπίτι μου. Παράδειγμα να σύνανε πήρες και πήγες. Μαύρη, χάταλο του είσαι. Πατριώτης. Το είχα πάρει. Το είχα πάρει σαν μετά. Τέρνα δάκα, τέρνα. Фотографии сюда поставь, я Ο сниму. Πύρης και Ατίν πως παίζει τα ζουνά και γεροντάς όλους εσέρεψα και ήσυρα σαν πάλι την ημέρα. 53 году. Снимай. Снимается. Что дальше, в общем, 53 году. Ναι, όλοι γεροντάς είναι. Και πώς να τον είπε, Σέκτη, τη ματσιέτα ο Χρήστον πρώτη φορά που ήρθε να στην Ελλάδα. Να το χάσει. Είσαι. αριστά γάνυψαν, σύρωνε το λέγνε εκείνο πίσω. Μα θάμα. Έρενε Ηράκλη, Σερεντίνη στα τη ματσιέτα ο Χρήστον που ήρθε να στην Ελλάδα πρώτη φορά. Αδάκες. Στα 53. 53 года. Έρενα. Να μπορείς και αυτά σε βάζε. Το εγώ μεγάλωσα από τη Σικυφλίδα. Έχω τώρα τρόπο. Το νεγκατίβ και πήρες. Έχω τα. Το νεγκατίβ και γάνυψε. Κάτι τι ξέρω. Πού και κάσεις. Где этот киносокартел? Δώσ' με εγώ πάση αυτά. Пожалуйста. Τώρα είπα. Это есть память. Да. Ο Έταλα Εύγαλος τα στο ποίηματα. Το ψέντζε είπες με εκείνα. Όλα λέω. Αρπία εσύ αγαπάς εκείνο πατέ κάπως απέ. Μετά το τελειώνω. Εγώ τον Κάφκασο δεν ξέρω. άμα Τον Κάφκασο είναι 4 ένα μικρά πέ. βροχή. Γύρω απλώθηκε μαύρη συννεφιά και του ηλίου σκέπασε τη χρήση ομορφιά. Τρομαμένα πέταξαν τα τρελα πουλιά, έφυγαν και κρύφτηκαν μέσα στη φωλιά. Τα ιεράκι φύσησε, μα όση δύναμη είχε, άστραψε και βρόντισε και άρχισε να βρέχει. Βρέχει και ατελείωτα και τα δέντρα πλύνονται και τα ξεροπόταμα κατάραχτες γίνονται. Γυρέχει και αποτίζεται το υγρό το χώμα και αποχλώει πράσινη έτοιμαζε στρώμα. Βγαίνει ανθίο λόθροσα, μα μορφιά και χάρη και φυτρώνει τάφτωνο το καλό σιτάρι. Πολλά καλά ζήτα. ποίηματα ξέρεις. Άμα ζαγκάτκας εσύ είναι μαχάνικος, δηλαδή Όχι. ξέρεις. Πασλόβιτσας, Και δίνανε μας αυτά, μας κινείται. θυμάσαι εσύ ένα πασλόβιτσα. Θα ρίξει, μας πάλι ξανά. Ποιος μαθητής. Ну, хорошо, μετά τώρα γλιτώνουμε. Ο σήμερα είναι Άγιο ημέρα, παιδεία. Άγιος Γεώργιος. Άγιο Γιώργιος, όλοι είναι Χριστιανικών ημέρα. πάμε και τα γιορτάζουμε και... Θάρρος. Ναι, και περάνουμε σημείο των καιρών. Άντε, ευχαριστώ όλους. Ευχαριστώ. Κάπως η ιστορία στη ζωή της σχολής. Κάθε ο δέσκαλος είχε δικαινού το θάρρος, δικαινού την αγάπη στα μαθήματα και κάποιες συναξίες. Άμα ξέρω, έσαν πολλά σκληροί και θέλαν να μαθάνετε καλά. Αυτά είναι όλα γιάπες, ναι. Γιάπε με ποια ιστορία εσύ θυμάσαι στη ζωή της σχολής. Ο γιος της Δημητρότη Λαμπριανή, ο Γιάννης, μαθάνε με τεμέν, κάθεται στο πρώτο το δρανείο. Και αυτός όταν εντούνενα τον, ο Γιάννης έμπαινε να φκά και το πρώτο στα θρανία και έβαινε στο τελευταίο. Έφευγε. Και εκείνος πολλά εντούνενα τον. Τάδου αντούνενε, πίναμα το σπετσιάλο χαράκας. Εγώ πόσα Εσάς επίνανε και πίνετε τα χαράκα. Ναι, και πίναινε εμείς εκουρβεύκουμε, έλεγαμε ο δέσκαλο, εγώ έγκασε χαράκα. Περαντελάβα και πίνανε. Εμένα βάψε κεντούνε, ο καλά μάθανα. Εδίναμα το σπετσιάλο και με τεκίνα απέναν και δούλου. Τ' άλλο πα το σιμωγκόνα, το μικρός ετών, τα ρεσόνιζε τσέρχουμε. Ο Δημητρό. Μητρό, εμείς Πολλά σόνια είχαμε από τότε. σόνια πολλά, σαν καψό με μέσα.
Όπως το Απακά σκάλωσαμε, πέραμε την τάξη μου, ή στον άλλον από πίσω με τα ποδάρια μου, ένιψαμε στράτα, ως το σπίτι μας και έγκαμα. Αυτό τρανό τι μην έδινε και το Έτσι δέσκαλο. Αυτό ελέκαμα. το δέσκαλο. Για πείτε την ιστορία του. Η Παυλίδη, Πε, αστερούμε. ο Παυλίδης ξεκίνησε, παίρνανε κι αν παπίνε μαθήματα. Οι σεκυλίες λένε τον δέσκαλε, κάναν και έγκες απαράκα. Στα έτενη πέρα, φέραμε έναν Λεοντάρ. Η Λίζα στο Γιάννη. Αχα, Τι να θα φέραμε, εκείνος παλαιόν. εντάξει. Εκείνο το χρόνο, εκείνος μόνο. Γιώργο, εσύ το θυμάσαι στη σχολή. Το θυμούμε να με δούνε ο Δημητρών τε μόνοι συμπρός. Γιατί εντούνινα. Και έξερε το μάθημα. Έρχονται επίκα μικρός ετώνε έναν αραϊκό χάρα κανίσεν πιαλιτένε. Αγγέλη τη κωτίδου κάτω ο πις, ο Λεωνίκας και εγώ μπροστά κάθομαι. Αγούτησε πήγαινε ξέμενα πάνω τα ασταγόνατα και να δέκαινα την ένα. Τα αίματα τσουρτσούζα. De pe ciuda εκείνου είχε πεθάνει. Έτρεξαμε, έρθανε η μάνα τσεκίνα, μα τότε αίκο έσανε ζακόνια των γονέων σκίσε να πίνεις δάχτυα το παιδί, τότε το δέσκαλο θέλει το παιδί να μάθει. Είχε δίκαιο ο δέσκαλος. Είχε δίκιο. Άμα ο Δημήτρος είναι τον πολλά σκληρός. Μία ξέραμε από απές ξέραμε όλα τα χάρτα, αλλά ξέραμε ως το 4η κλάση. Έναν οφείδε εκεί τον αδάπα. Οφείδε. Ανόν οφείδε μπορεί να τον ενάμψει μέτρα. Τα μωρά βάρκηξαν, οφείδε να κάνει. Αυτός πάει, βρε στάτη να πει. Ήρθε να πήγαινε από εκεί και πάτησε να ράσω και πολλά από το οφείδε άτσε κλώστε σου είτε να τεκές, σκότωσαν το οφείδε, βακά πήγαινε και εσύ να τα κιάφκα. Να βάζεις δυνατός Με τον πέτνο. Ο Γιάννης ο δέσκαλος Παπουνάς, ήταν καλός δέσκαλος, μάθιζε μας σιπ καλά, γάπανε ποιος γράπ καλά, ποιος η καλλιγραφία είναι γάπανε, ο Γιάννης καλτρόπο Μπροστά είχαν η καλλιγραφία. Την αριθμέτικα να ξέραμε καλά, ένα βαπρός εδέκαιμε και Έλληνα με πρόβλημα. Και εγώ θα λέει, ποιος θα λέει, πρέπει να μάθουμε πόσα τουφέκια είχαν. Και ακόμα σωνούμε. Άτρα λέγα εγώ το Γιάννη λάθος, εκεί είπε, κανείς και ξανά. Εκείνος πάλι πρέπει να μάθουμε πόσα τουφέκια είχαν. Και εγώ σωνούμε εδώ και φουέθα να λέγα. Ακόμα σωνούμε και λέγω νύπη. Τι άβραμα, εκείνο το λιοντάρι, για το ποιον είναι λιοντάρι, εσύ θέλεις να έρες μας. Εκείνος επίεσε εκεί, αναμένει, στην Τετάρτη θα πάνε στην Πέμπτη. Αχα. Και κάνει σας συνειραγάν. Στα 4 χρόνια και στερνά τα παιδιά πένανε σέκι δεν μαθάνανε. Και εκείνο τον χρόνο είπα να τον επεκιάν κανάν κυφέρς, κανείς κέν, εκείνος πάει είπε κανάν κυφέρο είναι αφιεράμα, εκείνος παλαιόντας. Εκείνο τον χρόνο ο Γιάννης Μανάχων παρασχολήν πέρασε σήμερα. Άλλο και μαθάνανε. 4 κλάσσα γλίτωναν και άλλο και μαθάνανε. Τα 4 κλάσσα αναγλίτωσαμε, σε πήγαμε συνειραγάν, κάνεις πρεσλαγάν. Είπανε μας, γεωργιανικά θέλετε να μάθανε, όχι σαν να ρωσικά. Εμείς μπόλε μένε τα ρωσικά καλά, ξέραμε, πέρασαμε στο ρωσικά. Και εμείς τσίπ-τσάτι λούχα είδαμε, εγώ δεν βάζαν γέλενο δέσκαλο, εγώ δεν ξεγάλευα. Πώς να πήγα στο βασμόη κλάς, πανημαίες και πήγαμε βασμόη. Εμείς είχαμε ακά πιανέρσκι ήττιο. Είχαμε παραμπάν, είχαμε αίκον, το παίζνε, το Γιάννης από ακά παίρνε μας, έστεκαμε στο Σιρεάν και παίρνε μας και παίρνε ο Γιάννης Παπουνάς, το senior organizator μπήκε. Παίρνε μας και παίρνε στα μουχτέρια τα κόμματα και μετά εκείνο τάμπ πατατούμπου και το εκείνο που έπαιζε. Και με το εκείνο πάμε. Είχαμε απες μπιλιάρτ, έπαιζαμε το μπιλιάρτ από τότε. Έρχονταν σε κλειστά παιδιά, τα 30 παιδιά, Οδυσσέας Αβούτος, ο Πιπεράς, ήταν ο Δημήτρης, Αλέξιος Σεβαστό, ο Κώστης Τιγάσμιας. Άμα πώς αγοράσαμε το μπιλιάρτ κιλές. Εκείνο και ξέρω. Άρα εκείνο ο Γιάννης ήταν τότε κακράς ο Παπουνάς. Πέρε μας, πήγαμε σημεσάνες, έρεψαμε πεαλίτια. Πούλτζαμε τα πεαλίτια, αγοράσαμε το μπιλιάρτ. Και ο Δημήτρης τη γαράδα Μανάχων και έρθε και πήγε νουτσάσια πριν εμάς. Και ξεφήνεμα τον άπαιζαν. Ο Δημήτρης πάθαινε, τσάκωσε το παράθυρο και σέβαινε να πες και ο Μάναχος έπαιζε. Τώρα είπες Γανέλο όλα τα κτίρια, εκκλησία, το σχόλιο, το νερό, όλα τα έκαναν οι εντόπιοι. Χωρίς βοήθεια κανένα. Όλα βούτα η κυβέρνηση αδακά δεν βοήθησαν και το ρέχθον το χωρίων.
η εκκλησία έτον του έναν η γωνία θεμόνων, Είναι και τα το άλλο άλλα. έχτισε Το χωρίο. μέτρα, το χωρίο. Το όλο το Ύστερα χωρίο. Σατούνους επέρνα το Γιώργη Θεόδωροβιτ. Σαββίδης, Σαββίδης. πολλά χρόνια δούλεψε. Η Λίζα Αλεξέευνα δούλευε μετά τον, είναι στα Κιτσίνα τον Αδακά. Ο Γιώργη Θεόδωρος που πολλά μάκια είχε Αδακές. Από τα ρεσέτκας όλα είναι τη Γιώργη Θεόδωρος. Ο Γιώργη Θεόδωρος το Πασλέτ, από τα πόλια, άλλο μία και άλλο εκείνος επίκε να το βασαναδεί, απέσε το Ρονοδίνη να τον φινάνς. Και πήγε πολλά, ο Γιώργης Θεόδωρος, πολέμαν έχει χώμα μπακιάν, πολέμες για τα ούτωσπόλη. Άμα ουσιαστικά τα δημέτρα τα παιδιά. Όποιος με ευχαριστώ σας παιδιά, Τίποτα. καλά να είναι και να περάνουμε καλά την ζωή. Ποιες σειρές. Α, Δεν και μας το πεις για τα τούτα. Να γαμώ, να γαμώ.